Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νύχια ή και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ο Σταυρός σου των τύπων εν ουρανό θεασμένος και ως ο Παύλος την κλίση των εξανθρώπων δεξαμένος πρώην βασιλεύσει ευλόγησον Δέσποτα. Ευλογητός Θεός ημών πάντοτε νυν και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Χριστός Ανέστη εκ νεκρών θανάτων Παναγία Τριάς ελέησον ημάς και μιλάμε τις αμαρτίες ημών, πέσοντας η χώρος της νομής, την Άγια της Κυρίας τεχνίας ημών, μένα και το όνοματό σου, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίου Πνεύματι και νύχια ή και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πάτερ ημών εν πόλη της ουρανής, έγιωσον το όνομά σου και τη βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου, ως την ονόματι της των άπλων των οποίων σου δώσουν σήμερα. Και άφεση και το χρήμα ημώνος και εμείς αφήνους ο φλέτες ημών, και εμείς ενέγγις ημάς εις πειρασμών, αλλά ορίστε ημάς από το πονηρό. Ότι σου έστι τη βασιλεία και η δύναμις και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νικαία και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ως ασύλλη των πρώτων την Θεία ζώνη σου, το πεδίο ημάνδρα και αγαθών χορηγών, αμακάρις δεκατέχουσα γραφάζηση, ζώσον ημάς τους ευλαβώς, προσιώντας εις αυτή δυνάμεις αυτής τη Θεία, και την ισχύ του δολίου, Χριστός διάσωσμα παρθένε Χριστός. Του σταυρού σου των τύπων εν ουρανό θεασμένος, και ως ο Παύλος την κλίση του και εξανθρώπων δεξαμένος, ο εκ βασιλεύσει Απόστολος σου Κύριε, βασιλεύος από όλην τη χειρή σου παρέθετο, υπερήξον σε διαπαντός εν της Ιεράς Κοινότητας του Αγίου Όρους, του Γέροντος Εφραίμ και της αδελφότητος της Ιεράς Μεγής Μονής Βατοπεδίου, καθώς και τα μέλη της Τιμίας Συνοδείας του Γέροντος, μας προσφέρουν αυτή την ουράνια ευλογία, να βρίσκεται ανάμεσά μας αυτό το ιερό θησάβρισμα της Τιμίας και Παναγιάτου Ζώνης της Υπεραγίας Θεοτόκου. Βρίσκεται εδώ στο νοσοκομείο μας σήμερα αυτή την ώρα για να ευλογήσει
τους απασχολούντας με την υγεία κατοίκους αυτής εδώ της επαρχίας. Ευλογεί τον διοικητή, το ιατρικό και νοσηλευτικό προσωπικό και όλους τους τροφίμους οι οποίοι αυτό το διάστημα νοσηλεύονται, ούτως ώστε να υπάρχει η υγεία και θεραπεία δια των πρεσβειών της Υπεραγίας Θεοτόκου. Ας ενώσουμε, αδελφοί μου, όλοι με δύναμη και πόθο ψυχής την προσευχή μας προς το Πανακύρατο και Πανάγιο πρόσωπο της Υπεραγίας Θεοτόκου και ας νιώσουμε το χάδι της να έρχεται και να μας αναγεννά με το ανέσπερο φως Αναστάσεως του Κυρίου μας, ούτως ώστε να νιώσουμε την θεραπεία, να νιώσουμε την ίαση της ψυχής και του σώματος, να νιώσουμε το θαύμα της παρηγοριάς και της παρησίας της ενώπιον του Υιού της και Θεού μας, ούτως ώστε να λάβουμε την χάρη και την σκέπη της. Με αυτήν την διάθεση παρακαλώ να προσκυνείτε όλη την Αγία Ζώνη τις ημέρες τις οποίες θα βρίσκεται εδώ στην πόλη μας και μας τιμά με την παρουσία της, ούτως ώστε να λάβετε κι εσείς το μεγαλύτερο απόκτημα το οποίο μπορείτε να λάβετε από την προσκύνησή της. Ήθε η χάρις της να σκηνώνει τα βήματα και τις σκέψεις και τις πράξεις όλων μας. Αμήν. Είναι αυτός όπου πηγαίνει η Αγία Ζώνη, να πηγαίνει και στο νοσοκομείο. Αυτό και ζητάει μια μεγάλη ευκαιρία, ότι ήρθε και μια ζώνη εδώ, να είναι και ο Σαββατζιώτατος, να βοηθήσει όλους εδώ και τους ζούντας και τους ιατρούς και τους νοσηλεύοντας και τους λεγόμενους και όλων των λαών του Θεού που τη χάνει αυτή τη στιγμή εδώ. Αυτό νομίζω είναι μια μεγάλη παρηγοριά, μια μεγάλη παράκτηση, μια μεγάλη συμπαράσταση και μια μεγάλη βοήθεια. Η Αγία Ζώνη πάντα δίνει μια πνευματική παρηγοριά που είναι στην καρδιά του ανθρώπου αυτή την ουσιαστική παρηγοριά. Και αυτό εύκολα έτσι να παρηγορήσει και να νοιάσει και να θεραπεύσει και στην ψυχή και στο σώμα όλους, γιατί όλοι μας που έχουμε όπως ανάγκη για υγεία και ψυχής και σώματος. Χριστός Ανέστη. Κοιτάμε την εικόνα της Παναγίας, όταν είναι το νοσοκομείο, αλλά και την Αγία Ζώνη, δεν έχει το συνηθίζει. Σεβασμιότατε Μητροπολίτη Μιανής και Κισίου, κύριε Κολομέα. Παναγιώτη Γέροντα της Ιεράς Μονής Βατοπεδίου, είναι πολύ μεγάλη χαρά και τιμή για μένα προσωπικά και για όλο το προσωπικό του νοσοκομείου που πιστά και με τον καλύτερο δυνατό τρόπο δίνει τις υπηρεσίες του συνάνθρωπου η σημερινή παρουσία η δική σας εδώ, που στα χέρια σας μας φέρατε τη μεγάλη ευλογία της τιμίας ζώνης της Παναγίας μας. Της Παναγίας που δεν υπάρχει άνθρωπος που δεν την έχει επικαλεστεί στα δύσκολα που βιώνει, είτε είναι σε κάποιο νοσοκομείο, είτε σε οποιαδήποτε φάση της ζωής του. Εγώ θέλω να σας ευχαριστήσω. Θέλω να σας πω ότι είναι μεγάλη η χαρά της παρουσίας σας σήμερα εδώ. Εγώ έχω μια διπλή χαρά, γιατί είχα τη χαρά και την τιμή πριν από πολλά χρόνια να είχαμε και ένα διάλογο Γέροντα Εφρέμαση περιβόλη της Παναγίας. Θυμάμαι τα οποία με στιγματίσαν στην ζωή μου και ήμουν και λίγο ανοιχτός στους νέους. Οπότε νομίζω ότι τη θέση που βρίσκουμε τώρα, τα λόγια σας είναι αυτό. Όπως γνωρίζουμε όλοι, το νοσοκομείο είναι ένας χώρος όχι μόνο σωματικού πόνου, αλλά και πνευματικού πόνου. Και η μία ζώνη της Παναγίας είναι η καλύτερη παρηγοριά, όπως είπατε, για όλους αυτούς τους ανθρώπους. Σας ευχαριστώ και με μεγάλο σεβασμό για όλο αυτό το μεγάλο δώρο που μας κάνατε σήμερα. Είναι η Αγία Ζώνη, θέλω να σας Να ζήσεις περαστικά σου. Περαστικά σας. Δεν είναι καθολική.
Πάμε προς τα μέσα. Είναι και η μονάδα. Βέβαια, αφήσατε και το στολισμό των Χριστουγέννων για το χρόνο. Ευχαριστώ.